Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb πέτυχε ακόμη ένα τεχνολογικό ορόσημο, προσφέροντας στους αστρονόμους την πρώτη άμεση ματιά στην επιφάνεια ενός βραχώδους εξωπλανήτη, ενός πλανήτη εκτός του ηλιακού μας συστήματος. Στο επίκεντρο νέας έρευνας βρίσκεται ο LHS 3844b, ένας εξωπλανήτης που εντοπίζεται περίπου 50 έτη φωτός μακριά από εμάς. Ο πλανήτης είναι κατά περίπου 30% μεγαλύτερος από τη Γη και αποτελεί έναν από τους πιο ενδιαφέροντες στόχους για την επιστημονική κοινότητα λόγω της εξαιρετικά κοντινής τροχιάς του γύρω από το μητρικό του άστρο. Τα δεδομένα του James Webb αποκαλύπτουν έναν σκοτεινό, άνυδρο και αφιλόξενο πλανήτη, ο οποίος φαίνεται να στερείται πλήρως ατμόσφαιρας. Σύμφωνα με τους ερευνητές, το τηλεσκόπιο κατέγραψε θερμική ακτινοβολία που προέρχεται απευθείας από την επιφάνεια του πλανήτη, επιτρέποντας για πρώτη φορά τόσο λεπτομερή γεωλογική ερμηνεία. Η απουσία ατμόσφαιρας καθιστά τον εξωπλανήτη εξαιρετικά εκτεθειμένο στις ακραίες συνθήκες του διαστήματος. Η φωτεινή πλευρά του πλανήτη αγγίζει τους 725 βαθμούς Κελσίου. Παράλληλα, επειδή ο πλανήτης είναι παλιρουιακά κλειδωμένος, η άλλη πλευρά του παραμένει μόνιμα στο σκοτάδι, δημιουργώντας ακραία θερμική αντίθεση. Οι παρατηρήσεις πραγματοποιήθηκαν το 2023 και το 2024 με τη βοήθεια του οργάνου Mid-Infrared Instrument, ενός από τα πιο προηγμένα συστήματα ανίχνευσης υπέρυθρης ακτινοβολίας που έχουν ποτέ σταλεί στο διάστημα. Οι επιστήμονες παρακολούθησαν 3 δευτερεύουσες εκλήψεις, δηλαδή χρονικές στιγμές, κατά τις οποίες ο πλανήτης περνούσε πίσω από το άστρο του. Μετρώντας τη διαφορά στη συνολική εκπεμπόμενη ακτινοβολία πριν και μετά την απόκρυψη, κατάφεραν να απομονώσουν το θερμικό αποτύπωμα της επιφάνειας. Πρόκειται για μια τεχνική που μέχρι πρόσφατα θεωρούνταν σχεδόν αδύνατη για βραχώδεις εξωπλανήτες. Η επιτυχία της αποδεικνύει την τεράστια ευαισθησία του James Webb και ανοίγει τον δρόμο για πολύ πιο φιλόδοξες αποστολές εξωπλανητικής εξερεύνησης. Συγκρίνοντας τα φασματικά δεδομένα με γνωστά γεωλογικά υλικά από τη Γη, τη Σελήνη και τον Άρη, οι ερευνητές απέκλεισαν το ενδεχόμενο ο πλανήτης να διαθέτει φλοιό παρόμοιο με της Γης. Αντί για επιφάνεια πλούσια σε πυρίτιο και γρανίτη, τα στοιχεία δείχνουν κυριαρχία βασάλτη, ενός σκοτεινού ηφαιστειακού πετρώματος πλούσιου σε σίδηρο και μαγνήσιο. Η παρουσία βασάλτη υποδηλώνει είτε έντονη ηφαιστειακή δραστηριότητα στο πρόσφατο παρελθόν, είτε μια επιφάνεια που έχει διαμορφωθεί από μακροχρόνια έκθεση στη διαστημική ακτινοβολία. Η πρώτη θεωρία υποστηρίζει ότι φρέσκες ροές λάβας ίσως ανανεώνουν την επιφάνεια. Ωστόσο, αν αυτό συνέβαινε, το τηλεσκόπιο θα έπρεπε να είχε ανιχνεύσει αέρια όπως διοξίδιο του άνθρακα ή διοξίδιο του θείου, κάτι που δεν συνέβη. Η δεύτερη εκδοχή κάνει λόγο για διαστημική αποσάθρωση, μια αργή διαδικασία κατά την οποία μικρομετεωρίτες και ακτινοβολία μεταβάλλουν τη χημική σύσταση των πετρωμάτων, σκουραίνοντάς τα σταδιακά. Οι επόμενες παρατηρήσεις του James Webb αναμένεται να αποσαφηνίσουν αν η επιφάνεια του LHS 3844b αποτελεί συμπαγή βράχο ή στρώμα λεπτόκοκκου υλικού.